Καλώς ήρθατε. Τι θα λέγατε αν ο τρόπος που αντιλαμβανόμαστε τα πάντα, η αρχή, η μέση, το τέλος, ήταν κατά βάθος μια ψευδαίσθηση? Σε αυτή την ανάλυση θα δούμε μια ριζοσπαστική ιδέα που ταρακουνά τον πυρήνα της σκέψης μας και μας δίνει μια εντελώς νέα εικόνα για την πραγματικότητα. Ας ξεκινήσουμε από το πιο βαθύ, το πιο θεμελιώδες ερώτημα όλων, όπως το έθεσε και ο φιλόσοφος Μάρτιν Χάιντεγκερ. Γιατί υπάρχει κάτι και όχι απλά το τίποτα? Αυτό, ξέρετε, δεν είναι απλά μια φιλοσοφική σπαζοκεφαλιά. Η απάντηση που προσπαθούμε να δώσουμε καθορίζει τα πάντα, από το πώς βλέπουμε το σύμπαν μέχρι το ποιοι νομίζουμε ότι είμαστε μέσα σε αυτό. Ο νους μας είναι κατά κάποιον τρόπο προγραμματισμένος. Ψάχνει ενστικτωδώς για μια γραμμική εξήγηση, μια κληρονομιά της αριστοτελικής λογικής. Θέλουμε να βρούμε μια αιτία, μια αφετηρία, το πρώτο κομμάτι του ντόμινο που ξεκίνησε την αλυσίδα. Αυτή η λογική της αρχής, της μέσης και του τέλους είναι απίστευτα χρήσιμη στην καθημερινότητά μας, αλλά τι γίνεται όταν φτάνει στα ωριά της? Και οι ρογμές σε αυτό το μοντέλο σκέψης είναι πλέον παντού. Από τα απίστευτα παράδοξα της κβαντομηχανικής μέχρι την ανακάλυψη γαλαξιών που μοιάζουν να είναι παλαιότεροι από το ίδιο το σύμπαν. Το γραμμικό μοντέλο απλά δεν τα καταφέρνει. Είναι, ξέρετε, σαν να προσπαθούμε να φτιάξουμε έναν ακριβή χάρτη της γης, που είναι σφαίρα, χρησιμοποιώντας μόνο ευθείους χάρακες. Κάτι σημαντικό απλά θα χαθεί. Η πρόταση λοιπόν που θα εξερευνήσουμε είναι η εξής. Και αν το πρόβλημα δεν είναι στα δεδομένα μας, αλλά στο ίδιο το λειτουργικό σύστημα του μυαλού μας. Ίσως η λύση να βρίσκεται στην αναγνώριση ότι δεν υπάρχει ένας, αλλά δύο θεμελιώδεις τρόποι για να αντιληφθούμε την πραγματικότητα. Πάμε να τους δούμε. Για να το κάνουμε πιο απλό, ας τους δώσουμε ονόματα. Από τη μία, έχουμε τον γραμμικό νου, ας τον πούμε Δία. Είναι αυτός που διαιρεί, που χωρίζει την πραγματικότητα σε κομμάτια. Είναι ο λογικός, αναλυτικός νους που βλέπει αρχές και τέλη. Από την άλλη, υπάρχει ο κυκλικός νους, ο Ζεύς. Αυτός που ζευγαρώνει, που ενώνει τα αντίθετα. Αυτός ο νους δεν βλέπει τα ξεχωριστά κομμάτια, αλλά ολόκληρο το παζλ. Την ενότητα πίσω από όλα αυτά που φαίνονται διαφορετικά. Ναι, ξέρω. Η ιδέα ότι τα αντίθετα μπορούν να ενωθούν είναι κάπως δύσκολο να τη χωνέψει ο γραμμικός μας νους. Πώς γίνεται κάτι να είναι ταυτόχρονα και μέσα και έξω? Γι' αυτό χρειαζόμαστε μια καλή οπτική αναλογία. Και η λωρίδα του Μόουμπιους είναι το τέλειο παράδειγμα. Ένα πραγματικό αντικείμενο που αψηφά τις απλές μας διαιρέσεις. Φανταστείτε το λίγο. Περπατάτε πάνω σε αυτή την επιφάνεια. Ξεκινάτε από αυτό που νομίζετε ότι είναι η εξωτερική πλευρά και χωρίς ποτέ να περάσετε κάποιο σύνορο, καμία πόρτα, τσουπ, βρίσκεστε στην εσωτερική. Αυτό ακριβώς προσπαθεί να μας δείξει η κυκλική σκέψη. Το καλό και το κακό, η ύλη και η αντίλη δεν είναι δύο ξένα πράγματα. Είναι δύο όψεις της ίδιας ενιαίας πραγματικότητας. Και εδώ είναι όλη η ουσία, συμπυκνωμένη σε μια φράση. Σε μια κυκλική πραγματικότητα τα αντίθετα δεν είναι εχθροί που παλεύουν μέχρι θανάτου. Είναι συνεργάτες σε έναν αιώνιο χορό δημιουργίας. Η μέρα δεν πολεμά τη νύχτα, τη γεννά. Το φως δεν μπορεί καν να υπάρξει χωρίς το σκοτάδι. Το ένα ορίζει και τελικά δημιουργεί το άλλο. Εντάξει, ας πάμε τώρα αυτή τη λογική των δύο νοών στη μεγαλύτερη δυνατή κλίμακα. Ας μιλήσουμε για το ίδιο το σύμπαν. Την ιστορία αυτή την ξέρουμε όλοι πάνω κάτω. Είναι η ιστορία που μας μαθαίνουν. Μια μοναδική αρχή, το Big Bang, μια ευθεία πορεία προς τα εμπρός, η διαστολή, και ένα πιθανό οριστικό τέλος, είτε ο θερμικός θάνατος, είτε η μεγάλη σύνθλιψη. Είναι μια αφήγηση φτιαγμένη για τον γραμμικό νου του Δία. Και εδώ έρχεται η μεγάλη ανατροπή. Η κυκλική θεώρηση έρχεται και τα αλλάζει όλα. Τι θα γινόταν αν ο χρόνος δεν ήταν ένα βέλος που ταξιδεύει από το παρελθόν στο μέλλον? Τι θα γινόταν αν ήταν ένας κύκλος όπου παρελθόν, παρόν και μέλλον συνυπάρχουν αυτή τη στιγμή? Κοιτάξτε αυτό το σχήμα. Σε αυτό το μοντέλο που το λένε και μήλο, δεν υπήρξε ποτέ μία μεγάλη έκρηξη στο παρελθόν. Υπάρχει μια συνεχής, αέναη διαδικασία δημιουργίας και καταστροφής. Η ύλη, το μπλε, και η αντίύλη, το κόκκινο, χορεύουν σε μια τέλεια δυναμική ισορροπία. Το σύνολο είναι πάντα 0. Το σύμπαν είναι αιώνιο και πλήρες, σε κάθε του στιγμή. Και προσέξτε, αυτό δεν είναι απλά μια φιλοσοφική ιδέα. Προσπαθεί να εξηγήσει πραγματικές παρατηρήσεις των αστρονόμων. Αριστερά, βλέπουμε πως ο γαλαξίας μας και οι γείτονές του ρέουν προς μια συγκεκριμένη περιοχή, τον λεγόμενο μεγάλο ελκυστή. Στο κυκλικό μοντέλο, αυτή η κίνηση δεν είναι τυχαία. Όπως βλέπουμε στο μοντέλο δεξιά, ερμηνεύεται ως μέρος ενός τεράστιου κοσμικού κύκλου.
Ο ελκυστής είναι το μέλλον μας, ενώ ο αποθητής είναι το παρελθόν μας, και τα δύο συμβαίνουν ταυτόχρονα ως οι δύο πόλοι της ίδιας αιώνιας ροής. Ωραία, μιλήσαμε για το σύμπαν, αλλά όλη αυτή η αλλαγή οπτικής τι σημαίνει τελικά για εμάς, για το ποιοι είμαστε? Αυτή η αίσθηση του εγώ, η πεποίθηση ότι είμαστε μια ξεχωριστή οντότητα αποκομμένη από τον υπόλοιπο κόσμο, με μια σαφή αρχή, τη γέννηση, και ένα οριστικό τέλος, τον θάνατο, είναι η απόλυτη δημιουργία του γραμμητού νου του Δία. Είναι η πράξη του να τραβάμε μια γραμμή και να χωρίζουμε το αδιέρετο σύνολο σε εμένα και σε όλα τα άλλα. Ο κυκλικός νους, ο Ζεύς, βλέπει την αλήθεια της ενότητας. Αντιλαμβάνεται ότι δεν υπάρχει πραγματικός διαχωρισμός. Είμαστε όλοι εκφράσεις σαν κύματα στον ωκεάνο του ίδιου αιώνιο δυναμικού σύμπαντος. Από αυτή την οπτική, ο θάνατος δεν είναι τέλος. Είναι απλώς μια αλλαγή μορφής, ένας μετασχηματισμός μέσα στον ατελείωτο κύκλο της ύπαρξης. Αυτή η φράση είναι ίσως η πιο δυνατή σύνοψη όλης της ιδέας. Η ύπαρξη δεν είναι κάτι που ξεπήδησε από το τίποτα. Είναι απλώς η μία όψη του νομίσματος. Ολόκληρο το σύμπαν, με όλη την απίστευτη πολυπλοκότητά του, είναι η δυναμική εκδήλωση μιας υποκείμενης τέλειας ισορροπίας που συνολικά ισούται με 0. Λοιπόν, πού μας αφήνουν όλα αυτά? Ποιο είναι το πρακτικό νόημα αυτής της εντελώς νέας θεώρησης του κόσμου? Στην ουσία, είναι ένα ταξίδι μεταμόρφωσης της αντίληψής μας. Όλοι ξεκινάμε από την πρώτη κατάσταση, βλέποντας τον κόσμο με τον γραμμικό τρόπο του Δία. Αλλά καθώς συναντάμε τα όρια αυτής της σκέψης, καλούμαστε να κάνουμε το άλμα. Να αγκαλιάσουμε την ολιστική, ενωτική θεώρηση του Ζεύς. Και αυτό είναι το πιο κρίσιμο σημείο. Το μοντέλο αυτό δεν ζητά να το πιστέψουμε στα τυφλά. Είναι μια πρόσκληση να αλλάξουμε τα γυαλιά με τα οποία κοιτάμε. Μας προκαλεί να παρατηρήσουμε τον κόσμο και τον εαυτό μας, όχι ως μια συλλογή από απομονωμένα κομμάτια, αλλά ως έναν ενιαίο, αλληλένδετο και αιώνιο χορό. Και ίσως η τελειότερη αναλογία για όλη αυτή την ιδέα είναι η φιάλη του Klein. Ένα αντικείμενο που τρελαίνει τη λογική μας επειδή το εσωτερικό του γίνεται εξωτερικό χωρίς κανένα σαφές όριο, χωρίς καμία ραφή. Ίσως έτσι να είναι και η πραγματικότητα. Μια ενιαία, αδιέρετη ολότητα, όπου ο διαχωρισμός ανάμεσα σε εμάς και το σύμπαν είναι τελικά μια ψευδαίσθηση. Και με αυτή την ερώτηση θα κλείσουμε. Αν δεν υπάρχει πραγματική αρχή και πραγματικό τέλος, τότε ίσως η αναζήτηση νοήματος δεν έχει να κάνει με την πορεία προς έναν τελικό προορισμό. Ίσως έχει να κάνει με την βαθύτερη κατανόηση της θέσης μας μέσα σε αυτόν τον αέναο πανέμορφο κύκλο της ύπαρξης. Σας ευχαριστούμε.